Το πρώτο και μοναδικό μεταπτυχιακό πρόγραμμα στην Ελλάδα που αφορά τις ψηφιακές τεχνολογίες στη διοίκηση της φιλοξενίας και τον τουρισμό. Για την οικογενειακή μας επιχείρηση με 230 διαμερίσματα στη Βόρεια Κέρκυρα, το μεταπτυχιακό μας έκανε να αλλάξουμε τον τρόπο σκέψης για τις νέες τεχνολογίες. Την τεχνητή νοημοσύνη, τις τεχνολογίες διαδικτύου και την επαυξημένη και εικονική πραγματικότητα δεν προϋποθέτει κανένα υπόβαθρο στον χώρο της πληροφορικής. Τέτοιο είδος στοχευμένης εκπαίδευσης, ώστε η αγορά και το πανεπιστήμιο και η εκπαίδευση να έρχονται πιο κοντά. Δεξιότητες συνεργασίας, διαχείρισης χρόνου και ενσυναίσθησης για την επίτευξη κοινών στόχων. Είμαι απόφοιτη του τμήματος Μαθηματικών Ιωαννίνων. Ενώ τώρα έχω καταφέρει να ενταχθώ στον όμιλο της Κρικοτέλ. Σε μια πολύ καθοριστική στιγμή για εμένα, καθώς μόλις είχα κάνει στροφή στην καριέρα μου. Έχω γίνει General Manager σε ξενοδοχεία στη Θεσσαλονίκη. Με ενθουσίασα από την αρχή. Είναι κομμάτι της κουλτούρας μας. Στο Ιόνιο Πανεπιστήμιο βλέπουμε τον τουρισμό σαν κάτι πολύ μεγαλύτερο από ταξίδια και εμπειρίες. Να στελεχώσουμε τα ξενοδοχεία μας και τις επιχειρήσεις μας με ανθρώπους που βλέπουν το μέλλον και το μέλλον ξέρουν ότι είναι ψηφιακό. Το συγκεκριμένο πρόγραμμα παντρεύει τις νέες τεχνολογίες με την διοίκηση. Να χτίσουμε πάνω σε αυτή τη γνώση με ευθύνη και φαντασία.